Μια ζωντανή κοινότητα στην οποία διδάσκοντες και διδασκόμενοι δεν πρέπει να υπάρχει σχέση αυθεντίας. Θεωρούμε ότι ο πανεπιστημιακός δάσκαλος έχει να μαθαίνει από τα νέα παιδιά που είναι μέσα στο πανεπιστήμιο. Θεωρούμε ότι οι φοιτητές πρέπει να συμμετέχουν στη συντοίκηση, πρέπει να έχουν λόγο για το πρόγραμμα σπουδών, πρέπει να έχουν λόγο για το πώς οργανώνεται συνολικά το πανεπιστήμιο και θεωρούμε ότι όλο αυτό το πράγμα ήταν μια δημοκρατική κατάκτηση μεγάλων αγώνων, δημοκρατική κατάκτηση που έχει γυριστεί πολύ πίσω και άρα όχι απλά δεν πρέπει να καταργηθεί το δικαίωμα οργανωμένη διδάσκηση μέσα στα πανεπιστήμια, αλλά πρέπει να καταργηθεί ο σημερινός νόμος που έχει καταργήσει τη συνδίκηση και η συνδίκηση πρέπει να πάει ακόμα παραπέρα. Θα μπορούσαν παραδείγματος χάρη να υπάρχουν συμμετοχικοί προϋπολογισμοί μέσα στα πανεπιστήμια. Ο συμμετοχικός προϋπολογισμός είναι μια έννοια που έχει λειτουργήσει σε πολλές πόλεις στην Ευρώπη και ακριβώς δίνει με μια μεγάλη έννοια δημοκρατίας δυνατότητα σε όλη την κοινότητα να ορίζει το πώς προχωράει αυτή η διαδικασία. Και η δεύτερη ήταν για την ηθαγένεια. Επειδή αναφερθήκατε στην Ελλάδα, πρέπει να απαντήσετε και σε αυτό. Πάμε γρήγορα τη συζήτηση. Πάρα πολύ γρήγορα. Θεωρώ ότι είναι ντροπή για αυτή τη χώρα να υπάρχουν παιδιά που έχουν γεννηθεί εδώ, έχουν μεγαλώσει εδώ, δεν ξέρουν καμία άλλη γλώσσα, δεν ξέρουν καμία άλλη κουλτούρα και να παίρνουν ηθαγένεια μόνο να παίζουν καλό μπάσκετ ή άμα σηκώνουν βάρη ή άμα είναι καλοί αθλητές. Είναι ντροπή για τον πολιτισμό μας και αυτή η ιστορία πρέπει να τελειώσει. Άμα θέλουμε να λέμε ότι είμαστε στοιχειώδες μια πολιτισμένη χώρα. Σαφώς είμαστε υπέρ της κατάργησης των πολιτικών παρατάξεων, γιατί πιστεύουμε ότι τα πανεπιστήμια είναι εργαστήρια πολιτικής σκέψης. Μην ξεχάσουμε ότι το κίνημα του Μάη του Συνέδριο στο Παρίσι και του Νότιου Πρωτοβουλίου που ξεκινήσαν είχαν ως αφετηρία τα πανεπιστήμια. Απλώς προτιμάμε μια πιο ποιοτική διαφοροποίηση των πολιτικών παρατάξεων σε σχέση με τα κομματικά κέντρα και έναν πιο δημοκρατικό διάλογο στα πανεπιστήμια. Όσον αφορά το νόμο της ηθαγένειας, σαφώς και τα παιδιά των μεταναστών πρέπει να απολαμβάνουν ίδια δικαιώματα εφόσον πληρούν τις τυπικές προϋποθέσεις βάσει του συντάγματος. Η Ελλάδα είναι ίσως από τις λίγες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση που παρόλο που συνταγματικά προβλέπεται, δεν μπορείτε να πω συγκεκριμένα ότι είναι συγκεκριμένο χρονικό όριο, οι μετανάστες πρέπει να πάρουν δικαιώνται την ηθαγένεια και πρακτικά δεν γίνεται αυτό το πράγμα και πρέπει όλοι να αναλογιστούμε για τις συνέπειες αυτής της. Να είστε καλά. Επειδή έχουμε 3 εκπροσώπους από το ίδιο κόμμα, θα ήθελα για την παιδεία, να μιλήσει πρώτη κυρία Παπα-Νικολάου, ναι ή όχι στα φοιτητικά κίνητα. Νομίζω η απάντηση είναι προφανώς και ναι, αλλά δεν είναι τώρα ότι απαξιώνονται τα φοιτητικά κινήματα. Εγώ 15 χρόνια εκεί που έφυγα από το Πανεπιστήμιο, και παραπάνω ίσως, και τότε απαξιωμένα ήταν τα κινήματα νομίζω. Ήταν σε μια διαδικασία απαξίωσης. Τίνουμε τώρα στην εποχή αυτή της λεγόμενης κρίσης ότι δεν μας αρέσει, πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι. Δηλαδή, αντί να κοιτάξουμε βαθιά μέσα στο πανεπιστήμιο τι γίνεται, επειδή δεν μας αρέσει, λέμε, OK, αυτό είναι εκεί, ότι θα το κόψουμε, θα το διαλύσουμε. Καθόλου. Να δούμε όμως οι φοιτητές, οι ίδιοι οι φοιτητές, οι ίδιοι οι πανεπιστημιακοί, τι πανεπιστήμιο θέλουν, πώς το οραματίζονται και ποιος είναι ο ρόλος των φοιτητικών κινημάτων μέσα στα πανεπιστήμια. Γιατί εγώ από όσο θυμάμαι και από όσο βλέπω ακόμα και τώρα, είναι φερέφωνο των πολιτικών κομμάτων. Δηλαδή, το να κάνω κομματική στρατηγική και κομματική πολιτική μέσα στα πανεπιστήμια, αυτό για μένα είναι απαράδεκτο και αυτοκαταργούνται και αυτοαναιρούνται από μόνοι τους οι ίδιοι οι φοιτητές που οργανώνονται σε αυτές τις δράσεις και τους σχηματισμούς. Το ζήτημα είναι όμως πως αυτοί οι φοιτητές, όλα τα κακό κείμενα που βλέπουν και βιώνουν καθημερινά, θα θελήσουν να τα αλλάξουν και δεν θα αναπαράγουν ένα ξύλινο λόγο κομματικό ή δεν θα μεριμνούν μονάχα για το ποια θα είναι η συσχέτιση μέσα στα Βρετανικά Συμβούλια, ενώ η συσχέτιση χρωματική ή κομματική. Πρέπει να κοιτάξουμε να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε σαν κοινωνία, σαν πολιτεία πια, την αναμόρφωση της παιδείας, της κουλτούρας, βαθιά, ριζικά, ουσιαστικά και απλά όμως. Γιατί λέμε για αναμόρφωση, λέμε για μεταρρύθμιση, λέμε και στο τέλος είναι ένας κενός λόγος όλα αυτά και ξαναγυρίζουμε στα ίδια και στα ίδια. Οι ίδιοι φοιτητές πρέπει να αποφασίσουν. Προφανώς για μένα εννοείται δεν τίθεται καν θέμα κατάργησης
οποιοδήποτε δικαιώματος να οργανώνομαι, να συγχρονίζομαι, να βρω, να λειτουργώ, να αποφασίζω, να διεκδικώ. Οπότε γιατί να το βάλουμε αυτό ως θέμα, επειδή δεν πάει καλά. Και θα κάνει το θέμα της ηθαγένειας. Εκτός αν έχετε συμπληρώσει κανείς. Όχι, εντάξει, το μισή λέξη θα μπορούσα να πω για την παιδεία, ότι έχουμε χάσει κοινωνίας λογοθεσίας. Τα πανεπιστήμια είναι χάρη της κοινωνίας. Έτσι, και όχι χάρη κάποιου θεωρητικού μόνο αγαθού, υπάρχει και πληροφορία και, εν πάση περιπτώσει, όταν επερεύουν οι φοιτητικές παρατάξεις, είναι μάλλον θετικό, γιατί πολλές φορές υπάρχουν μόνο για να διαχειρίζονται τη φοιτητική έρευνα. Και αυτός είναι ο ρόλος τον οποίο τους ενδιαφέρουν, κάποιοι αιώνιοι συνδικαλιστές, ας πούμε, φοιτητές. Οπότε πρέπει να προσέχουμε και τέτοιο είδους φαινόμενα λογοδοσίας των ίδιων των παρατάξεων προς τους ίδιους φοιτητές που θεωρητικά εκπροσωπούν. Έτσι. Τα ζητήματα της ηθαγένειας είναι οπωσδήποτε πολύπλοκα ζητήματα τα οποία θα πρέπει να τα δούμε και στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς στο Ποτάμι πιστεύουμε σε μια ανοιχτή κοινωνία. Πιστεύουμε ότι αυτό και για κοινωνικούς λόγους πρέπει να έχουμε μια κοινωνία που δεν είναι φρούριο. Από την άλλη, πρέπει να γίνει αυτό συντεταγμένο με μια τάξη, με μια σωμάτωση και να ξέρουμε, γιατί συγγνώμη το γυρίζω πάλι λίγο στο οικονομικό, ένα μεγάλο μέρος του προβλήματος του οικονομικού που έχει η χώρα και ιδιαίτερα του ασφαλιστικού, που είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, είναι ότι δεν έχει καταφέρει να διαχειριστεί και να ενσωματώσει ορθά τον ασφαλιστικό πρόβλημα. Πουθενά θα μου πείτε στον κόσμο έχει γίνει καλά, πουθενά, αλλά εν πάση περιπτώσει άλλες κοινωνίες όπως οι Αμερικάνικοι που ίσως είναι λίγο πιο ανοιχτοί και αυτοί με όλα τα προβλήματα της μετανάστευσης έχει καταφέρει να χρησιμοποιήσει τη μετανάστευση και προς οικονομικό όφελος δικό της. Οι μετανάστες οι οποίοι ενσωματώνονται είναι μια δύναμη ζωντάνιας που δεν θα πρέπει να την απαξιώσουν. Κυρία Πανοπούλου, αν δεν έχετε να συμπληρώσετε κάτι, θα ήθελα να ρωτήσω και κάτι ακόμη και αμέσως μετά θα πάω στο κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών. Αν δεν έχει να συμπληρώσετε κάτι στο παιδεία και ηθαγένεια, υπάρχει ερώτηση που ρωτάει πόση δράση έχει μέσα το ποτάμι. Και επειδή έχει αρκετή δράση και επειδή έχει αρκετή δράση, ρωτάει κάποιος άλλος, θα προασπιστείτε φιλελεύθερες θέσεις όπως το άνοιγμα των επαγγελμάτων, τη μείωση των φόρων και την απλοποίηση του φορολογικού κώδικα? Εγώ οφείλω να ρωτήσω ως έρχομαι. Αλλάξτε θέση. Δεν θέλω να γυρνάω την πλάτη στον κόσμο, είναι λίγο... Είναι καλύτερα. Τηλεοπτική αδεία. Λοιπόν, να πω δύο κουβέντες μόνο για τα προηγούμενα θέματα. Τις κοιτάω, μπορώ να τις κοιτάω. Θεωρώ αντιδημοκρατικό αυτό που είπε η Κατερίνα προηγουμένως, να διακόψουμε, να απαγορεύσουμε την πολιτική διαδικασία στους φοιτητές. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι οι φοιτητές πρέπει να συνδιοικούν τα πανεπιστήμια. Δεν είναι το μόνος λόγος για τον οποίο τα πανεπιστήμια μας έχουν απαξιωθεί, αλλά είναι ένας από τους λόγους. Επομένως όχι. Αλλά φυσικά εννοείται ότι μπορούν να έχουν πολιτική δραστηριότητα οι φοιτητές. Αλλά μόνο. Το δεύτερο ήταν για την ηθαγένεια. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομη. Σε αυτή τη βόλτα που σας έλεγα ότι έκανα το Σάββατο, είχαμε πάει με τον Φίλιππο Δραγούμη το βράδυ στη Φωκίωνος Νέγρη. Και εκεί συναντήσαμε πάρα πολλούς ανθρώπους, οι οποίοι σε τίποτα δεν ξεχώριζαν από τους Έλληνες. Ενώ ως προς την προφορά, πώς μιλούσαν τα ελληνικά, τίποτα. Δεν υπήρχε απολύτως καμία διαφορά. Και αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν τη δυνατότητα να ψηφίσουν, δεν ήταν Έλληνες. Ζούσαν 20 χρόνια στην Ελλάδα και δεν είχαν πολιτικά δικαιώματα. Λοιπόν, κάποια στιγμή όμως η δυνατότητα. Ελάχιστος στην ιστορία. Από αυτούς που είδαμε... Με τον νόμο, με τον 38-38, τους δόθηκε η δυνατότητα. Λοιπόν, αυτό που... Απολύτως αντικειμενικά κριτήρια, άσχετα αν δεν στηρίχθηκε μέσα στη Βουλή από κόμματα που... Από κανένα κόμμα, μόνο το Πασόκ. Αυτό. Και εμείς αλλά δεν είμαστε στη Βουλή. Ναι. Λοιπόν, οπότε προφανώς και αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να έχουν πολιτική δράση. Δεν υπήρχε κανένα. Προφανώς, επομένως, και αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να έχουν να πάρουν ελληνική ηθαγένεια και να είναι πολίτες αυτής της χώρας. Λοιπόν, τι κάνει η δράση στο ποτάμι. Πόση δράση έχει το ποτάμι. Πόση δράση έχει το ποτάμι. 20 υποψηφίους.
στα ψηφοδέλτια του ποταμιού, σε όλη, συγγνώμη, σε όλη, εδώ είμαστε τρεις. Σωστά. Ναι, σωστά. Λοιπόν, να πω ότι το καταστατικό της δράση όταν ιδρύθηκε προσπάθησε να κάνει αυτό που κατάφερε να κάνει με μεγαλύτερη επιτυχία το ποτάμι. Να συγκεντρώσει ανθρώπους από διαφορετικούς πολιτικούς χώρους, οι οποίοι βρίσκονται στο πολιτικό κέντρο και πιστεύουν ότι διαγνώσκουν ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα σήμερα και προτείνουν κάποιες λύσεις. Και ξέρετε, δεν έχουν όλες οι λύσεις ιδεολογικό πρόσημο. Δηλαδή, το αν θα υπάρχει αξιολόγηση ή όχι στο δημόσιο, εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί είναι αριστερή ή δεξιά ή φιλελεύθερη ή οτιδήποτε τοποθέτηση. Είναι να υπάρχει αξιολόγηση στο δημόσιο και υπάρχουν και άλλα τέτοια πράγματα. Επίσης, οι πολλές φιλελεύθερες ιδέες διαχρονικά, ίσως όχι τα τελευταία χρόνια, αλλά για πάρα πολλά χρόνια στην Ελλάδα εκφράζονταν από την αριστερά. Η ισονομία, για παράδειγμα, η αξιοκρατία. Αυτά είναι βασικά πράγματα, βασικές ιδέες που βρίσκονται στην καρδιά του φιλελευθερισμού, ο οποίος αποδίδεται στη δράση και καλώς, γιατί πολλοί άνθρωποι εκεί μέσα αυτοπροσδιοριζόμαστε ως φιλελεύθεροι. Εγώ δεν βλέπω κάποια αντίφαση. Προέχει να δούμε ποια είναι τα προβλήματα, να δούμε πώς θα δώσουμε έμφαση στην ανάπτυξη του ιδιωτικού τομέα και ξαναλέω, το αν μετά αυτή την ανάπτυξη και τον νέο πλούτο θα τον φορολογήσουμε με κάποιο flat φόρο ή με προοδευτική φορολογία που είναι μια διαφορά που θα μπορούσε να βρει κανείς μεταξύ της δράσης και κάποιων ανθρώπων που βρίσκονται στο ποτάμι, είναι κάτι που θα το δούμε σε δεύτερο χρόνο. Συμφωνούμε όμως όλοι όσοι είμαστε εκεί μέσα ότι πρέπει καταρχήν να λύσουμε αυτό το πρόβλημα της ανάπτυξης. Έχουμε και άλλη ερώτηση? Όχι, δεν θα έπρεπε να κάνουμε κάποια ερώτηση ο ένας στον άλλον μόλις κλείσουμε. Απλά θα ήθελα να πάω στο κείμενο του Βαρύσου Χριστών με την ερώτηση για την παιδεία. Η ερώτηση για την οικογένεια, ποιος οποιοδήποτε. Ποιος κάνει για την παιδεία, η οικογένεια θα πατήσει κυρία Κολτσίδα και θα μου πούν και οι δύο αμέσως μετά πόσο Πασόκ έχει μέσα το κείμενο. Καταρχήν, να μην επαναλαμβάνομαι, θεωρώ δεδομένο ότι κάθε μέλος το οποίο συμμετέχει σε μια κοινωνία, όσο μεγάλη, μικρή, μεσαία μπορεί να αναπτύσσει σε μέγεθος, πρέπει να συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία.